Σήμερα θα φτιάξουμε πικάντικο ξηφία κοκκινιστό. Παίρνουμε 950 γραμμάρια ξηφία, 4 σκελίδες σκόρδο πολτοποιημένες, μία κουταλιά της σούπας αλάτι και λίγο πιπέρι, ένα κουταλάκι του γλυκού εστραγκόν, 6 κουταλιές της σούπας λάδι, μία κόκκινη, μία κίτρινη και μία πορτοκαλί πιπεριά, 2 κρεμμύδια ξερά πολτοποιημένα μέτρια, μισό ματσάκι άνητο, μισό ματσάκι μαϊντανό, 100 γραμμάρια ντοματοχυμό και το χυμό από 2 λεμόνια. Έχουμε πάρει το σκεύος 32 cm hot pan 5 λίτρα. Έχουμε βάλει το μάτι της κουζίνας στο 7 και βάζουμε μέσα 6 κουταλιές της σούπας λάδι, και το κρεμμύδι και το σκόρδο πολτοποιημένα. Και τα τσιγαρίζουμε. Βάζουμε και τις πιπεριές ψιλοκομμένες. Να τσιγαριστούν και αυτές. Και τις αφήνουμε λίγο μέχρι να τσιγαριστούν. Βάζουμε μέσα τα υπόλοιπα υλικά. Το χυμό ντομάτας, το λεμόνι, το εστραγόν, αλάτι πιπέρι, άνητο μαϊντανό. Κλείνουμε το καπάκι. Τους σκεύους και μαγειρεύουμε για 20 λεπτά στο καρότο. Μόλις ο κόκκινος δείχτης φτάσει στην μπριζόλα, χαμηλώνουμε το μάτι από το 7 στο 2 ή 3. Και μόλις ο κόκκινος δείχτης φτάσει στο καρότο, θα χτυπήσει 3-4 φορές και μετά θα ξεκινήσει να μαγειρεύει και να αφαιρεί χρόνο από τα 20 λεπτά που έχουμε βάλει στο ρολόι μας, στο audiotherm. Θα βάλουμε μέσα τα ψάρια όταν θα είναι έτοιμη η σάλτσα.
Μπορεί να το κάνετε και με οποιοδήποτε άλλο ψάρι από ξηφία. Το έχω κάνει και με τσιπούρες, φιλέτο. Μπορείς να το κάνεις με πάρα πολλά ψάρια. Έχουν τελειώσει τα 20 λεπτά. Ανοίγουμε το καπάκι μας και βάζουμε μέσα τα ψάρια μας. Υπέροχη η σάλτσα μας, τη βλέπετε, καταπληκτική. Ωραία. Ανοίγουμε ξανά το μάτι στο 7. Κλείνουμε το καπάκι. Και βάζουμε 10 λεπτά. Εάν τα ψάρια ήταν πιο μικρά, δηλαδή αυτά είναι 950 γραμμάρια. Αν τα ψάρια ήταν και χοντρά, εάν τα ψάρια ήταν πιο μικρά θα βάζαμε 5 λεπτά. Αν τα ψάρια ήταν ακόμα πιο χοντρά, δηλαδή ήταν 1 κιλό το καθένα, θα βάζαμε 20 λεπτά. Λεπτά. Μόλις ο κόκκινος δείχτης φτάσει στο καρότο, θα μαγειρευτούν τα ψάρια μας 10 λεπτά. Και είναι έτοιμο το φαγητό μας. Wow. Σερβίρουμε. Και είναι υπέροχο το φαγητό μας. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.